Γεια σας παιδιά, είμαι ο Lil Bananas και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, το χακαρισμένο, γιατί βαριόμουν να μην έχω πολλούς παίχτες και γι' αυτό είπα να κατεβάσω το χακαρισμένο. Σήμερα έπαιξα με τον Bessie, θα το βρείτε άμα γράψετε στην αναζήτηση bessie.me και κάντε τον εγγραφή. Τα περισσότερα βίντεο του είναι με μένα και πατήστε κάμπανο κουδουνάκι και σε μένα και σε αυτόν και κάντε τον στα βίντεο του like και σε μένα και comment και σε αυτόν και σε μένα. Λοιπόν, θα διαλέξουμε παίχτη. Δεν σας είπα ότι θα παίξουμε με 3 καλύτερους μου παίχτες και το άλλο θα είναι το άλλο. Θα παίξω και ένα μάτς με έναν χειρότερο μου παίχτη. Και ξεκινάμε με τον καλύτερο μου παίχτη. Είναι Kenji. Ωραία, βουλιόμουν να κάνω ακόμη. Λοιπόν, εστού. Όχι, θα με σκοτώσει, Με σκότωσε ήδη, αλλά τέλος πάντων. Μπρο, Edgar είναι μπροστά σου, μη πας. Ωραία. Είμαστε με Kenji εδώ. Δεν ήταν ο Kenji αυτός. Αυτός είναι ο χειρότερος μου παίχτης τελικά. Και τι έπαιξα. Τελικά θα παίξουμε από τώρα με τους χειρότερους μου παίχτες. Πέθανε. Ωραία μπρο, μία. Εντάξει, 0. Μπρο. Δεν μπορώ. I'm here to slay, not to play. Τώρα είναι τους καλύτερους μου παίχτης. Ο καλύτερος μου παίχτης, η παίχτρια, είναι ο Kit. Everyone else look good. Well done. Wow, I'm a cat. Try to get over it. Ωραία, μπήκα. Έχει αυτός! Μπρο! Εντάξει. Ποιος είναι αυτός? Μόρτις, εσύ είσαι? Τι
είναι αυτό το gadget? Γιατί υπάρχει αυτό το gadget? Όχι, όχι ο Γκρέι! Όχι Γκρέι! Επιτέθηκε Γκρέι! Γκρέι ρε μπρο, είναι καλός ο Γκρέι. Let's get physical. Physical. Όχι τον Γκρέι, μην τον ακολουθάς τον Γκρέι. Πώς Myself. Μπρο. Αυτό να μην πεθάνεις, δεν παρακαλώ, δεν παρακαλώ. Τον σκότωσα. Σόλωσα το. Σόλωσα το, μπρο. Pounce. Pounce and pounce. Όχι, όχι Έντγκαρ. Όχι Έντγκαρ. Γιατί με πετύθηκε Έντγκαρ? Γιατί με πετύθηκε Έντγκαρ? Δεν κάνω πλάκα. Είχε πέρασει από το σπίτι μου δίπλα ένα Where did that small τέρας red και dot έκανε go? Μπρο, ελπίζω να το ακούσατε. Γιατί δεν λέω ψέματα. Βασικά δεν είδα τέρας ότι ήταν, αλλά τέτοια έκανε. Ωραία, ο δεύτερος μου καλύτερος μου παίχτης, η παίχτρια. Είναι ο Μαξ, η Μαξ, ναι, η Μαξ. Είπαμε με τρεις, Ναι, με τρεις. Μαξ είναι καλός, αλλά η Μαξ θέλω να πω. Ρε, την μπερδεύω. Ο Μαξ ή Μαξ. Και πιο πολύ ο Μαξ, οπότε... Ο Μαξ είναι καλή, πλάκα. Απλά για μένα δεν είναι καλή. Για έναν φίλο μου είναι. Αυτός είναι καλός. Αλλά ευτυχώς κάνει φουσκάλες και δεν μπορεί να με πετύχει. Όχι Case. Κάζε την πορεία. Sorry, didn't see you there. Ναι. Here I am. I've come so far. Who did that? Όχι. Τώρα με τον τελευταίο καλύτερο μου παίχτη. Και είναι ο Έντγκαρ. Είναι ο Έντγκαρ γιατί κάνει πολύ καλό damage. Είναι πολύ καλός παίχτης. Good to see you. Again. Αυτά. Για τον Έντγκαρ πάμε
να παίξουμε. You met your divine match. Έχουμε ξεκινήσει. Ελπίζω αυτό να κερδίσω σε αυτό. Πρώτα με αφήνει να σπάσω ούτε ένα κωτή, αλλά τέλος πάντων. Γιατί μάλλον είναι κακό παιδί. Μάλλον, λέω εγώ τώρα. Μπορεί να είναι κακό παιδί ή καλό παιδί. Αυτό. Πέθανε. Από Colt. Από Colt. Από Colt. Πέθανε από Colt. Πλάκα μου κάνεις. Από Colt. Here to save you. Again. Με κάνεις πλάκα, μπρο. Μπρο, με κάνει πλάκα. Με κάνει πλάκα. Μπρο, ο Edgar είναι πολύ καλός. Πώς γίνεται να πεθαίνει από έναν Colt? What? Πώς το έκανα αυτό? Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, μια εγγραφή, ένα comment και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να μην κάνω μία εβδομάδα, να κάνω κάμια 2 μέρες, 5 μέρες κάπου εκεί, ή μπορεί και 3 μέρες ή 4. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια.